Λοιπόν, σήμερα είναι Τρίτη. Εδώ βλέπουμε το κουτάκι, το οποίο στο κάτω μέρος έχει ένα είδος σαν πλαστελίνη, σαν σιλικόνη, σαν κερί. Δεν έρχονται δηλαδή σε επαφή τα χρυσαφικά απευθείας με το τσίγκινο κουτάκι. Είναι τα ίδια χρυσαφικά τα οποία είχαμε βάλει και τις άλλες φορές. Τα βρήκε με την πρώτη φορά, με το αμέσως, με τον Terra Gold και τις δύο φορές σε διαφορετικά σημεία από τα 25 μέτρα απόσταση. Εδώ λοιπόν είναι το κουτάκι. Είναι ακριβώς τα ίδια χρυσαφικά. Το κλείνουμε. Ωραία. Θα έρθει σε 2 μέρες. Θα κάνουμε και αυτή τη σύγκριση για να δούμε περίπου τι γίνεται. Λοιπόν, εδώ βλέπουμε την τρύπα την οποία έχουμε ανοίξει και δεν γνωρίζει όταν θα έρθει. Είναι περίπου στους 25 με 30. Είναι στους 20. Είναι γύρω στους 26 πόντους βάθος περίπου, όπου εδώ θα βάλουμε εμείς το κουτάκι μας. Ωραία. Και ανάλογα θα το σκεπάσουμε. Το σημάδι μας είναι ανάμεσα στη λάμπα και στο κουτί. Σε ευθεία είναι ανάμεσα στο δέντρο και στο πρώτο μικρό δεντράκι. Και από εδώ είναι ακριβώς εκεί που είναι το μάρμαρο, η γωνία του. Ακριβώς εκεί λοιπόν. Θα το δούμε και με το Τέρα. Και εδώ περίπου είναι εκεί. Λοιπόν, το κουτάκι μας είναι εδώ. Θα δούμε λοιπόν περίπου θα το βρει. Εντάξει. Θα δούμε λοιπόν αν θα μπορέσει αυτή τη φορά να το βρει. Από το πάνω μέρος από το κουτάκι είναι γύρω στους 20 πόντους. Εδώ είναι 20 πόντι. Λοιπόν, θα δούμε λοιπόν αν μπορέσει να το βρει. Καλή του επιτυχία. Λοιπόν, εμείς τα έχουμε σκεπάσει τώρα. Είναι στους 30 πόντους βάθος, 26 με 30. Τα λεφτά είναι ακριβώς εκεί. Τα κοσμήματα είναι ακριβώς εκεί που είναι το μέτρο. Ωραία. Τα παίρνουμε. Πιστεύω πως δεν φαίνεται τίποτα. Θα μπορέσουμε να το ξεγελάσουμε σε μια απόσταση όπως είναι αυτή εδώ. Σίγουρα θα ποτίσουμε εμείς τώρα 1-2 μέρες μέχρι να έρθει. Θα καλύψει όλο αυτό από πάνω. Την προηγούμενη φορά ήταν εκεί απέναντι, σε μια αρκετή μεγάλη απόσταση. Τώρα είναι εδώ. Όπως βλέπετε είναι μια απόσταση γύρω στα 8 μέτρα περίπου. Και τα είχε βρει ακριβώς την προηγούμενη φορά. Ήταν περίπου εδώ, απέναντι εδώ στο δέντρο. Τα είχε βρει και εδώ. Ωραία. Είναι μια πολύ μεγάλη απόσταση. Κοιτάξτε να δείτε που ήταν στη γλάστρα. Τώρα εμείς τα έχουμε ακριβώς απέναντι. Λοιπόν, από εκεί μέχρι εδώ που θα ψάξει είναι μια απόσταση γύρω στα 25 μέτρα από εδώ. Του είχε βάλει το Excalibur, δεν τα είχε βρει. Το Terra Gold τα είχε βρει απέναντι ακριβώς στη γωνία, δίπλα από το λουλούδι. Ακριβώς δίπλα από το λουλούδι τα είχε βρει. Μετά του τα έβαλα στο 4ο δέντρο. Πιο εδώ τα βρήκε. Εκεί περίπου που ξεκινάει ο ίσκιος με τον ήλιο. Και τώρα του τα έχω βάλει ακριβώς εκεί απέναντι που είναι
το φως στη μάντρα, δηλαδή περίπου εκεί, και απέναντι μια απόσταση η οποία είναι γύρω στα 20 μέτρα, 25 από εδώ. Πάμε να το δούμε. Θα πρέπει να το βρεις όλο αυτό το χώρο. Γύρω μας είναι χωράφια, παίζει και αυτό το ότι δεν έχει κάτι άλλο, έτσι. Ευελπιστούμε λοιπόν, εμείς τα έχουμε βάλει στο χώρο μας, όπως θα έρθει δηλαδή, εμείς τα έχουμε βάλει εδώ. Φαίνεται προς το παρόν, γιατί εγώ θα ποτίσω, φαίνεται το χώμα λίγο που βάλα το φρέσκο. Είναι ακριβώς το ίδιο κουτάκι όπως και τις άλλες φορές, τα ίδια νομίσματα. Θα έρθει σε 2 μέρες να δούμε τι θα έχει αλλάξει. Αν θα έχω καταφέρει να τον ξεγελάσω, να τον δυσκολέψω δηλαδή το μηχάνημά του. Καλή του επιτυχία. Γιατί δεν μπορώ να σε αφήσω, θέλω να γυρίσεις. Γιατί τέτοιες νύχτες που σωπαίνω, αφήσα το φως μου αναμένω, για να βρεις τον τρόπο να γυρίσεις, πάλι τα φιλιά να μου χαρίσεις. Για να δούμε λοιπόν, έχει έρθει. Δοκιμάζει με το Terra Gold. 2 μέρες είναι θαμμένα. Να δούμε λοιπόν αν θα το τραβήξει. Είναι τα ίδια κοσμήματα που βγήκε και τις άλλες φορές, και τις δύο σε διαφορετικά σημεία. Έλα εδώ και μέτρησέ με σε ένα χάδι, σε μια αγκαλιά. Έχω ανάγκη. Ψάχνει βλέπω.
Είμαι εδώ. Το πρόβλημα είναι ότι δεν καρφώνει καλά. Ας πούμε τώρα έχει μείνει εκεί πέρα, βλέπω. Ναι. Να πάω να πιάσω μια... Επηρεάζει Να πιάσω μια... Να μείνω εκεί που είσαι. τον αέρα και δεν μπορώ να το υπολογίσω εγώ που είναι η ευθεία του. Μετά έχω και... Κοίτα, να κάνουμε μια δοκιμή, έχει μείνει πόση ώρα εκεί. Να πάω πιο μπροστά ακόμα. Ναι. Κάπου εκεί που είσαι τώρα δηλαδή. Λες. Για κάνε και από άλλη μεριά να δεις. Είναι και από τον αέρα, ναι, που κουνάει και λίγο. Ναι. Πάει από εκεί μέχρι εκεί. Και αυτό τι σημαίνει? Για άλλαξε λίγο πιο εδώ, πιο εκεί να δούμε. Εκεί σταμάτησε τώρα. Πιο μπροστά να πάω. Ναι. Αχα. Πιο μπροστά ακόμα. Μάλιστα. Ναι. Κάπου εκεί κοντά. Για διασταύρωσέ το και λίγο πιο εδώ, πιο εκεί. Να έρθεις λίγο πιο κοντά, ας πούμε, από άλλη μεριά. Πιο μπροστά ακόμα είσαι. Προχθές το βρήκε στα 10 λεπτά. Σήμερα εντάξει, άρχισες λίγο παραπάνω. 12, 15. Το χώρο ακόμη. Ψάχνει, βλέπω, δεν έχει σταθεροποιηθεί. Αχα, τώρα κουνήθηκε. Βλέπεις πάλι παίζει εκεί, Σου λέει από εκεί μέχρι εκεί, ναι. Να πάω λίγο πιο πίσω, λες. Έτσι δείχνει εδώ. Κάπου εδώ, ας πούμε, εκεί. Αυτό είναι το πρόβλημά με εμένα εδώ. Εντάξει, κοίταξε τώρα. Αυτό είναι το πρόβλημά μου, γιατί σου λέω, ενώ με πάει μια χαρά στην αρχή, στο κοντινό σημείο εκεί δεν μπορώ να το... Εγώ βλέπω ότι ψάχνει να. Βλέπεις, δείχνει προς τα μένα δείχνει. Ναι. Να πάω λίγο πιο πίσω. Άρα. Εμένα δείχνει, προς τα εδώ δείχνει. Εδώ που με φέρνει εμένα περίπου.
Σε μένα δείχνει. Θες να δείχνει το σταυρό ή τη βέρα? Μπορεί. Ε, Μπορεί. ναι. Λοιπόν, Όχι. Κάνε το εξής. Έλα εκεί πέρα. να έρθω εκεί. Πήγαινε εκεί εσύ. Πήγαινε εκεί εσύ να πάω μπροστά. Να βάλω κάτι εδώ που να ξέρεις ότι... Την μπάλα, φέρε την μπάλα που είναι πίσω σου. Θα τη βάλω εδώ στα πόδια μου. Κάπου εδώ είμαι εγώ. Για βάλε εδώ την μπάλα να δούμε εδώ, ναι, εκεί. Να δούμε μήπως τραβάγε το σταυρό μου ρε εσύ. Για βάλε να. Πήγαινε εκεί πέρα, γιατί θα σου πω πήγαινε εκεί πέρα. Πήγαινε πιο πέρα ακόμα. Ναι, για κάτσε να δω. Τώρα πώς θα γυρίσει. Μήπως τραβάει τη βέρα μου ή το σταυρό. Για να δούμε πού θα πάει. Όχι, εκεί Το γυρίζει. μηχάνημα δείχνει ακριβώς στη μεριά που έβαλα. Ακριβώς. Δηλαδή πού στην μπάλα. Για πήγαινε προς την μπάλα, τι βλέπεις. Απίστευτο. Terra Gold LR200. Και είναι του 13 μοντέλο. Απίστευτο. Για να έχει μπάλα μέσα, χρυσαφικό αποκλείεται. Εγώ βλέπω ότι όταν κινείσαι δείχνει ανταποκρίνεται στα κοντινά. Δεν ξέρω ακόμα τίποτα. Έχει πέσει ακριβώς επάνω στο στόχο. Από τα 25 μέτρα. Δεν του έχω πει ακόμα τίποτα. Το κάνω τη ζωή λίγο δύσκολη για να σιγουρευτεί και αυτός για το μηχάνημά του. Οι άλλες δύο μεριές που του είχα βάλει τα βρήκε. Διαφορετικές μέρες. Αυτά είναι θαμμένα εδώ και 2 μέρες. Είναι ακριβώς η ίδια ποσότητα. Το μηχάνημα αυτό λοιπόν το μοντέλο του 13. Λοιπόν, θα κάνουμε ένα συνοψισμό για το Terra Gold LR200. Σε αυτό το χώρο γίνανε οι δοκιμές. Έχει κουρευτεί τώρα το γκαζόν εδώ. Γίνανε 3 δοκιμές. Επίτηδες το έχουμε κουρέψει. Τώρα για να δείτε τη διαφορά, ότι όταν ήταν ανακούρευτο στα προηγούμενα βίντεο, κοιτάξτε πως θα φαινόταν αν το είχα κουρέψει. Αυτό είναι πριν 2 μέρες. Τα έχω βγάλει τα κοσμήματα. Έχει ξαναμπεί στο χώρο του. Λοιπόν, εμείς τα αφήσαμε επίτηδες ακούρευτο τότε, ώστε να ξεγελάσουμε το φύλλο με το Terra Gold για να μην έρθει κατευθείαν εδώ. Λοιπόν, η πρώτη δοκιμή έγινε εδώ. Τα είχαμε βάλει, δεν ήξερα τίποτα, τα είχαμε βάλει κάτω από αυτό το πύληνο στους 10 πόντους. Λοιπόν, το Terra Gold τον έφερα τα 25 μέτρα μακριά, έπιασε μία ευθεία και τον έφερε ακριβώς από πάνω. Βέβαια, προσπάθησα να τον ξεγελάσω ότι ξέρεις δεν είναι εκεί, αλλά είναι δίπλα, στις τρίλας-τρούλες. Δυστυχώς αυτό δεν έφευγε, είχε κλειδώσει πάνω από εκεί και ήταν σίγουρος λοιπόν ότι ήταν εκεί. Η επόμενη λοιπόν δοκιμή ήταν την επόμενη μέρα, χωρίς να ξέρει κάτι. Ήρθαμε και τα βάλαμε. Κοιτάξτε που είναι ο στόχος, που ήταν την πρώτη φορά δηλαδή. Κοιτάξτε, ήρθαμε και τα βάλαμε ακριβώς εδώ, στο τέταρτο. Πρώτο, δεύτερο, τρίτο, τέταρτο. Εδώ περίπου. Φαίνεται λίγο ότι ακόμα δεν έχει κλείσει καλά. Είναι πριν 4-5 μέρες. Λοιπόν, κοιτάξτε πώς ήταν εκεί. Παρ' όλα αυτά λοιπόν ήρθε το μηχάνημα, κλείδωσε μια ευθεία από πολύ μακριά, περίπου 25 μέτρα. Κλείδωσε λοιπόν μια ευθεία ακριβώς εκεί. Με τη μέθοδο, με την ευαισθησία στο 1. Κατάφερε λοιπόν και ήρθε ακριβώς από πάνω. Επειδή όμως ο φίλος ήθελε να δοκιμάσουμε άλλη μια φορά, ήρθε λοιπόν την επόμενη φορά και κάναμε την δοκιμή μας στο στόχο 3, ο οποίος είναι εδώ.
27-28 πόντους βάθος, ακριβώς το ίδιο. Είχε μπει, ήρθε όμως μετά από 2 μέρες. Ήρθε μετά από 2 μέρες λοιπόν. Κοιτάξτε που είναι ο επόμενος στόχος. Εκεί ήταν πρώτη φορά και η άλλη ήταν εκεί απέναντι. Τώρα είναι κουρεμένο, φαίνεται πολύ καθαρά. Λοιπόν, ήρθε λοιπόν ο φίλος, πάλι από 25 μέτρα, δεν ήξερε τίποτα για το συγκεκριμένο. Του είπα κάπου εδώ γύρω υπάρχει. Λοιπόν, με την πρώτη φορά που δοκίμασε, κλείδωσε κατευθείαν. Κοιτάξτε πόσο μακριά είναι. Κλείδωσε λοιπόν κατευθείαν εκεί. Πήγε απέναντι. Στόχευσε. Και τον έφερε μέσα σε 12 λεπτά περίπου, με τις προσπάθειες που έκανε, γύρω γιατί φύσαγε και λίγο, τον έφερε εδώ απέναντι. Και από εκεί, περνώντας, τον έφερνε εδώ. Μάλιστα, εγώ ήμουνα κάπου εδώ, μου έλεγε περίπου που να πάω, παίρνοντας τις ευθείες και τα λοιπά, μου έλεγε περίπου να έρθω εδώ. Πήγα να του πω πως ξέρεις δεν μπορεί, μάλλον πιάνει τη βέρα μου, τα κοσμήματα που έχω πάνω μου. Είχα μια μπάλα την οποία την έβαλα εδώ και μου είπε να φύγω να πάω απέναντι. Αν είναι θα πιάσει εμένα απέναντι. Παρ' όλα αυτά, το TerraGold LR200 ακριβώς εδώ από πάνω κλείδωσε και μάλιστα δεν του είπα τίποτα. Του είπα δεν μπορεί, δεν ξέρω, δεν νομίζω να είναι εδώ πέρα. Είχε και ένα ανιχνευτή της Minelab, δίσκο δηλαδή, μεγάλο. Δοκίμασε και με αυτόν. Πράγματι βάραγε. Είχαμε επίσης άλλο ένα τοπικό. Βάραγε και αυτό. Παρ' όλα αυτά πάλι δεν του είπα τίποτα. Και τον έβαλα κάτω να δει το βίντεο που είχα καταγράψει και να μου πει τις εντυπώσεις του. Και αφού είδε το βίντεο, μετά ήρθαμε και ανοίξαμε και του είπα μπράβο, όντως το μηχάνημα ήταν πολύ καλό. Και βγάλαμε λοιπόν για να το δει με τα μάτια του ότι εδώ από κάτω υπήρχαν το κουτάκι με τα κοσμήματα που είχαμε βάλει. Και είχε πέσει και την τρίτη φορά λοιπόν ακριβώς από πάνω. Αυτό είχα να σας πω για τους φίλους του TerraGold, ότι είναι ένα απλό και πολύ καλό μηχάνημα, το οποίο συναγωνίζεται πολύ καλύτερα μηχανήματα μοντέλα του 2019. Το συγκεκριμένο, από ό,τι μου είπε ο φίλος, είχε πρωτοβγεί το 2013. Αυτό είχε μια μικρή αναβάθμιση τώρα. Νομίζω του στήχησε 50 ευρώ, μου είπε κάτι τέτοιο. Έχουν βγει και κάτι κεραίες μπλε, οι οποίες είναι για πολύ κοντινές αποστάσεις από ό,τι μου έχει πει, για να μην πιάνει τα πολύ μακριά. Παρ' όλα αυτά, ούτε κεραίες χρειαστήκανε, ούτε βορρά να κοιτάει, ούτε βορρά να έχει στην πλάτη, τίποτα. Ήρθε κατευθείαν εδώ. Ευχαριστώ πολύ για τα φιλαράκια του TerraGold.